Και να ετοιμάζεται η κυρία Δέσποινα Σβερώνη Θοδρονάσου από τη Χρυσή Αυγή. Κύριε Μανουλίδη, για 8 λεπτά έχετε το λόγο. Ευχαριστώ, κυρία Πρόεδρε, κύριε Υπουργέ, κυρίες και κύριοι βουλευτές. Ο ρόλος εδώ δεν είναι μόνο να νομοθετούμε. Είναι και να παιδαγωγούμε την κοινωνία μέσα από υπεύθυνο κοινοβουλευτικό διάλογος που σκοπό έχει να θεραπεύσει κοινωνικές παθογένειες μέσα από τη θέσπιση σωστών και ευαίσθητων για την κοινωνία νομοθετημάτων. Να μιλήσουμε εντελώς έτσι ξεκάθαρα. Το ποδόσφαιρο ως το πιο φιλολαϊκό συλλογικό άθλημα έχει τεράστιες παθογένειες με κυρίαρχα στοιχεία τη βία και την ανομία. Προϊστάμενη αρχή για τη ρύθμιση της κανονικότητας αυτού του λαϊκού αθλήματος είναι η ΕΠΟ. Βεβαίως θα μου πείτε ναι. Τις ευθύνες λοιπόν για την εύρυθμη λειτουργία των πρωταθλημάτων και συνολικά αυτού του συλλογικού αθλήματος την έχει η εποπτεύουσα αρχή. Λογικά θα μου πείτε ναι. Πέρα όμως από αυτό έχουμε χρόνια τώρα διαπιστωμένες συμπλοκές, διαπλοκές των ηγετικών μορφών αυτής της οργάνωσης με αθλιότητες και με εγκληματικές ενέργειες. Δεν είναι δικές μου απόψεις, αυτά είναι κατατεθειμένα μέσα από τη δικαστική οδό. Τι θα περίμενε κανείς από ένα νομοθετικό σώμα που σκοπό έχει να τακτοποιήσει αυτές τις εκκρεμότητες? Να απευθυνθεί και να επιβάλλει νομοθετικά την κανονικότητα και την νομιμότητα στη λειτουργία αυτού του οργάνου. Χωρίς εδώ, χωρίς ντροπή, γιατί μια αντιπαράθεση τίμια βεβαίως είναι αποδεκτή, αλλά όταν περιχαρακώνεται η ΕΠΟ για να καλύψει τις ανομίες και τις αδυναμίες της σε μια υπερκείμενη υπερεθνική αρχή, UEFA, FIFA εν προκειμένου, οι οποίες σημειωτέων, και αυτό πρέπει να προσεχθεί, μέσα στο πέρασμα του χρόνου έχουν αποκτήσει τρομακτικές δυνατότητες σε σημείο που να καταλύουν συνταγματικές αρχές των κρατών, γιατί αυτές είναι οι λειτουργίες αυτών των οργάνων και έρχονται αυτές να απειλήσουν την κανονικότητα, τη συνταγματικότητα, την νομιμότητα με την απειλή του Brexit. Αυτές οι αθλιότητες επιτέλους, κύριοι της Νέας Δημοκρατίας, πρέπει να σταματήσουν και πρέπει να πάρετε τις ευθύνες που σας αναλογούν. Δεν μπορεί να είστε τιμητές μιας ατιμίας. Και έρχομαι στη συνέχεια στα θέματα που ρυθμίζουν προβλήματα της παιδείας. Εκεί είναι ένας χώρος που πέρα από πολίτη στιγμάτισαν και χαρακτήρισαν τη ζωή μου. 30 χρόνια είμαι μέσα σε σχολικές τάξεις. Επομένως θα ζητούσα πραγματικά, γιατί αυτή τη στιγμή απεκδίωμαι την πολιτική μου ιδιότητα και μιλώ ως δάσκαλος, καταθέτω λοιπόν την εξής διαπίστωση, η οποία έχει παγιωθεί μέσα από μια αποστασιωμένη πολιτικά στάση. Όσοι έχουν βιώματα διδασκαλίας, κύριε Φορτσάκη, νομίζω ότι μπορείτε να
δώσετε μια απάντηση. Η βασική αρχή της παιδαγωγικής, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, ορίζει το πρώτο άρθρο της, είναι ότι ποτέ δεν ζητούμε από τους μαθητές μας πράγματα που δεν τα έχουμε διδάξει. Είναι μια απαράβατη αρχή η οποία δεν μπορεί σε καμιά περίπτωση να αναιρεθεί ή τουλάχιστον να αμφισβητηθεί. Με αυτή την παρακαταθήκη της Τράπεζας Θεμάτων, αυτή η σχέση αυτομάτως και καθολικά διαλύεται. Γιατί από μια τράπεζα που υπάρχουν θέματα που δεν γνωρίζει αυτός που οργάνωσε όλο αυτό το πλέγμα της τράπεζας, πώς είναι δυνατόν να ξέρει την ατμόσφαιρα της διδασκαλίας, το περιεχόμενο της διδασκαλίας, την εμβάθυνση της διδασκαλίας που μέσα από την ιερότητα μιας διδακτικής ώρας βγαίνει. Αυτό όμως δημιουργεί τα εξής προβλήματα. Πρώτον, ακυρώνει εν της πράγμαση το ρόλο του δασκάλου. Γιατί όταν ο μαθητής θα ξέρει ότι τα θέματα δεν θα είναι αποτέλεσμα μιας ουσιαστικής διαλεκτικής και βαθιάς σχέσης, αλλά έξωθεν και πέρα από τη γνώση της ατμόσφαιρας της διδασκαλίας δίνονται, μοιραία υποβαθμίζεται ο ρόλος του δασκάλου. Το δεύτερο είναι η κοινωνική προέκταση αυτού του συστήματος, καθώς τα παιδιά εξαναγκάζονταν να προσφεύγουν σε φροντιστηριακή υποστήριξη. Και αυτό έχει διπλό αρνητικό αποτέλεσμα. Το ένα είναι ότι στο υποσυνείδητο του μαθητικού κόσμου υποβαθμίζεται ο ρόλος του δημόσιου σχολείου, και το άλλο που είναι και περισσότερο επώδυνο είναι ότι εξαναγκάζεται η οικογένεια μέσα σε αυτή την ανημπόρια την οικονομική να χάσει ακόμη ένα μέρος από το ανύπαρκτο εισόδημά της, στηρίζοντας τη φροντιστηριακή υποστήριξη. Όσον αφορά τώρα, μισό λεπτό, όσον αφορά τώρα την περίπτωση του 10 που γίνεται 9,5 και κατηγορήθηκε ο διδασκαλικός, ο εκπαιδευτικός κόσμος για μια δυναμική και για μια προοπτική έκπτωσης και καθίζησης του επίπεδου των σπουδών, με τα λόγου γνώσεως σας λέω ότι αυτό το πράγμα ήταν απολύτως επιβαλόμενο. Γιατί με ένα σύστημα που μέσα από ένα λαβύρινθο αλγορίθμων οδηγούσε τα πράγματα σε αποκλεισμό του 80%, σας διαβεβαιώ, του 80% των μαθητών, 3 φορές χρειάστηκε να μαγειρέψουμε σε εισαγωγικά τα αποτελέσματα για να μην βρεθούμε στη δύσκολη θέση οι τάξεις την επόμενη χρονιά να είναι άδειες. Αυτό ήταν το εφεύρημα των σχεδιαστών του 10 με απόλυτο 10 σε όλα τα μαθήματα. Δηλαδή ήταν μια εξωπραγματική σχέση με τους μαθητές. Επομένως, για πράγματα που αποτελούν κοινό λογικό τόπο, νομίζω ότι αδικούμε τους εαυτούς μας αν αντιπαρατηθέμεθα. Και στα δύο λοιπόν, νομίζω, αν δεν υπήρχε η δυναμική της εκ προημίου αντίθεσης και αντιπαλότητας, η κοινή λογική θα υπαγόρευε τη συνένεση και την στήριξη. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον κύριο Μανουηλίδη.